Γεια σε όλους, με λένε Πινελόπη, είμαι από την Ελλάδα και όπως η υπόλοιπη ομάδα του Language in Motion έχω τρέλα με τα ταξίδια και τις γλώσσες. Η μητρική μου γλώσσα είναι η ελληνική, αλλά μιλάω επίσης αγγλικά, ιταλικά, ισπανικά και βασικά ρωσικά. Ξέρετε πως λένε ότι η επανάληψη είναι η μητέρα πάσης μαθήσεως? Θα δουλέψω πάνω σε αυτή τη δήλωση στο σημερινό βίντεο και θα σας μάθω φράσεις στην ελληνική γλώσσα που έχουν επαναληπτική φύση. Έχετε στο νου σας ότι οι φράσεις αυτές χρησιμοποιούνται πολύ στην καθημερινή, οπότε θα τις ακούσετε συχνά. Η πρώτη φράση μας είναι πλάκα-πλάκα. Χρησιμοποιούμε τη φράση πλάκα-πλάκα γιατί θεωρούμε κάτι γελίο ή αστείο, αλλά στην πραγματικότητα μπορεί να βγει ή να γίνει πολύ αληθινό. Για παράδειγμα, είδες αυτόν τον γελίο τύπο που ανακοίνωσε την υποψηφιότητά του για πρωθυπουργός? Πλάκα-πλάκα μπορεί να κερδίσει. Η επόμενη φράση είναι ίσα-ίσα, που σημαίνει αντιθέτως. Για παράδειγμα, εγώ δεν ξέρω να μαγειρεύω. Ίσα-ίσα μπορώ να σου κάνω τον καλύτερο μουσακά που έχεις δοκιμάσει ποτέ στη ζωή σου. Μια φράση που θα ακούσετε πολύ συχνά είναι στο κάτω-κάτω, που σημαίνει εν τέλει. Για παράδειγμα, όχι, δεν θα του πάρω εγώ τηλέφωνο τον τύπο. Στο κάτω-κάτω αυτός ήταν αυτός που ήθελε να βγούμε. Να πάρει αυτός τηλέφωνο. Θα πει μια κοπέλα και μετά θα πάρει τηλέφωνο τον τύπο. Συνεχίζουμε με τη φράση στα όπα-όπα. Χρησιμοποιούμε τη φράση στα όπα-όπα για να δείξουμε ότι συμπεριφερόμαστε σε κάποιον πολύ καλά. Ότι τον κανακεύουμε. Σχεδόν τον κακομαθαίνουμε. Για παράδειγμα, άμα έρθετε ποτέ εσείς στην Ελλάδα θα σας έχω στα όπα-όπα. Οτιδήποτε χρειαστείτε, είναι η ελληνική φιλοξενία. Η επόμενη φράση είναι αρκετά διασκεδαστική. Φυρί-φυρί, που ακολουθείται από τη φράση το πας. Δηλαδή στο σύνολό της η φράση είναι φυρί-φυρί το πας, που σημαίνει ότι παίζεις με την τύχη σου, πας γυρεύοντας. Για παράδειγμα, φυρί-φυρί το πας, να φας καμιά σφαλιάρα με αυτά που λες. Χρήσιμο. Και η τελευταία μας φράση είναι θες δε θες. Με αυτόν τον τρόπο θα το ακούσετε πολύ στο βορρά της Ελλάδας, γιατί στο νότο θα πούνε θέλεις δεν θέλεις. Παρ' όλα αυτά και οι δύο φράσεις σημαίνουν ότι δεν έχεις επιλογή. Για παράδειγμα, θες δε θες, θα φας όλη τη φασολάδα σου σήμερα. Αυτά για το σημερινό βίντεο, εύχομαι να μάθετε κάτι. Άμα θέλετε να μάθετε ελληνικά, παρακαλώ επισκεφτείτε το site του Language in Motion, το link είναι στο κάτω μέρος του βίντεο και γραφτείτε για μαθήματα σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε!